Πριν από λίγες ημέρες ασχοληθήκαμε με την ολοκληρωμένη και επιτυχημένη βέβαια ολοκλήρωση του πρώτου σχολείου αστροφυσικής με την συμμετοχή μαθητών από σχολεία της Κρήτης και από τις 4 περιφερειακές ενότητες του νησιού. Φιλοξενήσαμε και τον διευθυντή του αστεροσκοπείου του Σκύριακα, τον κύριο Χαρμανδάρη. Φιλοξενούμε σήμερα τον μαθητή, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο ξεχώρισε στις εξετάσεις που διενεργήθηκαν στο πλαίσιο του πρώτου σχολείου αστροφυσικής. Είναι ο Αλέξανδρος Παιδιαδητάκης, μαθητής Λυκείου. Και να τον καλησπερίσουμε. Αλέξανδρε, να σε καλησπερίσουμε στην Κρήτη TV. Γεια σας, τι κάνετε, καλησπέρα. Καλά, να σε ευχαριστήσω πολύ. Συγχαρητήρια βέβαια και για την διάκρισή σου. Θέλω να σε ρωτήσω και να ξεκινήσουμε πώς αποφάσισες να λάβεις μέρος και να συμμετέχεις σε αυτό το πρώτο σχολείο αστροφυσικής. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, εγώ από μικρός γενικότερα έβρισκα ιδιαίτερα θελκτικό το όλο θέμα του ουράνιου θόλου. Κοιτούσα πάνω στον ουρανό, ας πούμε, και αναρωτιόμουν γιατί τα αστέρια βρίσκονται εκεί. Και γενικότερα διάφορα φαινόμενα προσπαθούσα από παιδί να τα ερμηνεύσω με την παιδική λογική μου. Όταν έμαθα για το σχολείο αστροφυσικής, το οποίο μου το πρότεινε μάλιστα ο καθηγητής φυσικής του σχολείου, ο κύριος Μαράκης, ενθουσιάστηκα προφανώς. Και από τη στιγμή που από μόνος μου κάνω έρευνα και μελετώ θέματα αστροφυσικής, θεώρησα ότι ήταν σημαντικό να λάβω και εγώ να δηλώσω συμμετοχή και να συμμετάσχω. Οπότε σε εγωιτεύει η επιστήμη της αστροφυσικής, από εκεί ξεκινούν και εκεί τελειώνουν όλα νομίζω. Ναι, ακριβώς. Μάλιστα, οι απορίες που είχες, μου είπες ότι είχες επαφή με την αστροφυσική, οι απορίες που είχες και πουλήθηκαν αυτές οι απορίες στο πλαίσιο και κατά τη διάρκεια του σχολείου έτσι, αστροφυσικής, ποιες ήταν? Ήταν απλοϊκές, ήταν πιο σύνθετες? Εκαλύπτουν ένα ευρύτερο πεδίο, άλλες είναι απλές, άλλες είναι σύνθετες. Για παράδειγμα, στο πρόγραμμα, στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, εμβαθύναμε βέβαια σε πιο εξειδικευμένα θέματα, αλλά κυρίως οι καθηγητές μας παρήχαν θεμελιώδεις γνώσεις, τις οποίες οφείλουμε να έχουμε σαν άνθρωποι, για το σύμπαν και για τον τρόπο λειτουργίας της φύσης. Για παράδειγμα, θεωρώ σημαντικό να γνωρίζει κανείς, να μην αποτελεί παστικό παρατηρητή των όσων συμβαίνουν γύρω του και να γνωρίζει, ας πούμε, γιατί ο ουρανός είναι μπλε, γιατί το Σέλας συμβαίνει στον Βόρειο και τον Νότιο Πόλο. Και παρόμοιες απορίες που είχα εγώ όσον αφορά τα άστρα, τις αστρικές συγκρούσεις, τον τρόπο λειτουργίας του χωροχρόνου. Δεν ξέρω αν είμαι κατανοητός αυτή τη στιγμή. Βέβαια. Ναι, λύθηκαν όλες. Ήταν απαιτητικές οι εξετάσεις που διενεργήθηκαν στο τέλος του σχολείου? Είχες την δυνατότητα να μην προχωρήσεις, σωστά, να μην συμμετέχεις εξετάσεις, αλλά εσύ είπες εγώ θα συμμετέχω. Είπα θα συμμετέχω, επειδή το βρήκα και ως μια πολύ καλή αφορμή για να κάνω επανάληψη στα όσα είχαμε διδαχθεί στις 8 εβδομάδες που πραγματοποιήθηκαν οι 8 διαλέξεις. Για εμένα προσωπικά, επειδή το πήρα στα σοβαρά, μελέτησα, δηλαδή την τελευταία εβδομάδα ξενυχτούσα πολλές φορές για να διαβάσω για τις τελικές εξετάσεις. Όχι, τις βρήκα εύκολες. Τα θέματα τα βρήκα πολύ βατά. Τελείωσα σύντομα δηλαδή κιόλας. Πώς νιώθεις μετά από αυτή την επιτυχία, ικανοποιημένος? Ναι, προφανώς πολύ ικανοποιημένος. Περήφανος για τον εαυτό μου, για τη δουλειά και τον κόπο που έριξα. Και τώρα θα δείξεις, πάμε στα επόμενα, ό,τι είναι αυτά. Αλέξανδρε, μαθητής τρίτης λυκείου, σωστά? Δευτέρας Λυκείου. Και θέλω να σε ρωτήσω, του χρόνου βέβαια πρέπει να λάβεις μια πολύ έτσι σημαντική απόφαση για το μέλλον σου. Η κατεύθυνση που θα διαλέξεις, που θα ακολουθήσεις, έχει σχέση με την αστροφυσική, έχει σχέση με την συγκεκριμένη επιστήμη? Εγώ είμαι στο δεύτερο πεδίο, θετικές επιστήμες μαθηματικά. Ναι. Βέβαια, μέχρι στιγμής προετοιμάζομαι για πολυτεχνικές σχολές και συγκεκριμένα μηχανολόγων μηχανικών. Μπορώ να πω ότι βρίσκω έτσι ιδιαίτερα θελκτικό τον τρόπο λειτουργίας και ρύθμισης των μηχανών και θα ήθελα να τα καταφέρω να το συνδυάσω με τον κλάδο της φυσικής. Αλλά όχι, να σας πω την αλήθεια, μέχρι στιγμής δηλαδή, έτσι όπως το βλέπω με τα σημερινά δεδομένα, τα τωρινά, δεν σκεφτόμουν να ασχοληθώ επαγγελματικά με την αστροφυσική. Το είχα σαν χόμπι περισσότερο. Μάλιστα, και δεν σκέφτεσαι, σωστά? Αυτό θα το δείξει τώρα ο χρόνος. Έχουμε και μια
έχουν και μια εκδρομή στο αστεροσκοπείο της Κίνα, που μπορεί να ανατρέψει τη γεγονότα. Εκεί να πιστεί, σαν να ακούει ο κύριος Χαρμανδάρης να σε πείσει έτσι να, να ακολουθεί την κατεύθυνση την συγκεκριμένη. Έχουμε να κάνουμε βέβαια με μια δραστηριότητα αυτό το πρώτο σχολείο αστροφυσικής, πέρα από τις μαθητικές δραστηριότητες, δηλαδή μια εξωσχολική δραστηριότητα. Και θέλω να μου πεις λίγο τη γνώμη σου, κατά πόσο είναι απαραίτητες αυτές οι εξωσχολικές δραστηριότητες για έναν μαθητή που έχει εισέλθει βέβαια σε μια τροχιά, κακά τα ψέματα, πανελλαδικών εξετάσεων. Προσωπικά εμένα, το Σάββατό μου δηλαδή, ναι, που πραγματοποιούνταν οι διαλέξεις, το ευχαριστιόμουν δηλαδή, ανυπομονούσα να έρθει το Σάββατο. Ήταν ένας τρόπος, όχι χαλάρωσης, θα έλεγα διαφυγής από το πιεστικό πρόγραμμα της καθημερινότητας, από τα τακτικά μαθήματα, τις πολλές ασκήσεις για το σπίτι, την επιβάρυνση που έχουμε από το σχολείο. Οπότε θα το σύστηνα σε οποιονδήποτε ασχολείται με αστροφυσική ή φυσική, τον απασχολεί και τον προβληματίζει ο διαστρικός χώρος. Θα του σύστηνα αναμφισβήτητα να συμμετάσχει του χρόνου, να δηλώσει συμμετοχή. Θέλω να μου πεις λίγο μέσα από τη συζήτηση τώρα που πραγματοποιήσαμε και πραγματοποιούμε, ποιο είναι το μήνυμα το οποίο θες να περάσεις σε συνομιλίκους σου, σε νέα γενιά, το πιο σημαντικό μήνυμα μέσα από αυτή την επιτυχία ενός μαθητή Δευτέρας Λυκείου σε μια εξωσχολική δραστηριότητα, σε μια δύσκολη απαιτητική επιστήμη όπως είναι αυτή της αστροφυσικής. Τι θες να περάσεις? Θέλω να περάσω. Όπως ανέφερα και πριν, θα ήθελα να τους πω να σταματήσουν να είναι παθητικοί παρατηρητές των φαινομένων που λαμβάνουν χώρα γύρω τους, να προσπαθούν να ερμηνεύουν τα πράγματα και τα γεγονότα, γιατί με αυτόν τον τρόπο, εκτός της επιστήμης αστροφυσικής, ας πούμε, στην οποία αναφερόμαστε τώρα εμείς, θα τους βοηθήσει να αναπτύξουν μια διαφορετική νοοτροπία και μια διαφορετική αντιμετώπιση της ζωής. Μάλιστα. Τι να ευχηθούμε? Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην συνέχεια της μαθητικής σου σταδιοδρομίας. Σε περιμένει ένα καλοκαίρι ξεκούρασης, διαβάσματος, απαιτητικό. Ναι. Τι πιστεύεις? Νομίζω θα είναι απαιτητικό. Βέβαια, από φίλους μεγαλύτερης ηλικίας που έχω και από τον αδερφό μου, μου είχαν πει ότι το όλο θέμα των Πανελληνίων το μεγαλοποιούν λίγο οι καθηγητές και τα σχολεία. Σίγουρα. Προφανώς δεν θα είναι ένα συνεχισμένο καλοκαίρι, θα είναι πολύ πιο απαιτητικό, θα έχω πολλά μαθήματα, δεν θα μπορώ να βγαίνω τις καθημερινές, Σαββατοκύριακα, καταλαβαίνετε. Αλλά εντάξει, ένας χρόνος είναι, θα περάσει, το έχουμε όλοι αποδεχτεί. Ακριβώς. Λοιπόν, Αλέξανδρε, συγχαρητήρια και πάλι σε σένα, στην οικογένειά σου, στους γονείς σου. Μια συλλογική προσπάθεια είναι, μην νομίζεις. Ναι, προφανώς. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας. Λοιπόν,